Η ατοπλαστική είναι μια συνηθισμένη επέμβαση πλαστικής χειρουργικής. Για το θέμα αυτό βεβαίως έχουμε μιλήσει εκτενώς με τον πλαστικό χειρουργό Νόντα Καποσίτα και επίσης έχουμε παρακολουθήσει την αληθινή μαρτυρία του Χρήστου που μας μίλησε για την εμπειρία αυτή που είχε και μάλιστα όπως είδατε και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Σήμερα θα ακούσουμε μια άλλη αληθινή μαρτυρία από γυναίκα αυτή τη φορά. Είναι ένα νεαρό κορίτσι, η Μαλβίνα, που είναι σήμερα εδώ κοντά μας και η οποία υπευλήθηκε εκείνη σε οτοπλαστική και θα μας τα πει όλα για την εμπειρία που είχε. Πόνασε, δεν πόνασε, τι συνέβη, τα πάντα. Μαλβίνα, τι κάνεις? Καλά. Καλώς όρισες εδώ. Βρήκα. Είσαι πάρα πολύ ωραίο κορίτσι. Είσαι κούκλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φυσικά γι' αυτό οφείλεται και ο γιατρός μας. Έχει μαγικό χεράκι. Αυτό. Και φυσικά εννοείται ότι αλλάζει όλη σου η ψυχολογία. Θα μου τα πεις όλα με τη σειρά. Θέλω, εσύ έκανες οτοπλαστική, έτσι. Θέλω να μου πεις τι πρόβλημα είχες. Ήτανε πεταχτά. Τα φτάκια μας, ναι. Ήτανε πολύ πεταχτά. Σε σημείο δηλαδή που... Να φαίνεται και να μην πιάνω ποτέ το μαλλί πάνω. Σήμερα όπως βλέπω τα έχεις πιάσει πάρα τα μαλλιά και σε δίνω και πάρα πολύ. Ναι, έκανε την επέμβαση, δεν το αφήνω κάτω. Ναι. Σε ενοχλούσε λοιπόν αυτό. Αυτό ήταν κάτι που δημιουργούσε πρόβλημα από τότε που ήσουν ένα μικρό παιδάκι. Ναι. Ήτανε ψυχολογικό πολύ. Δηλαδή τώρα νιώθω ότι μου έχουν φύγει από πάνω μου 20 κιλά. Ναι. Τόσο πολύ. Από το σχολείο δηλαδή, ακούγες και πειράγματα από τα άλλα παιδάκια. Όχι, δεν με πειράζανε, γιατί τα είχα πάντα κάτω τα μαλλιά μου. Απλά ήταν το θέμα δικό μου. Δηλαδή, εγώ δεν ένιωθα καλά. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτό θα άλλαζε πολύ και την ψυχολογία και θα έλεγες να μην βάλω τώρα με καριά σκουλαρίκια, να μην μαζέψω τα μαλλιά μου, να τα έχω κάτω τα μαλλιά. Όλο αυτό σου άλλαζε σου άλλαζε όλη τη διάθεση. Και ήθελα πάντοτε να το κάνω. Και τελικά τι έγινε, πώς πήρες την απόφαση? Τελευταία στιγμή. Δεν είχα καν μαζέψει τα χρήματα και το παίρνω απόφαση μία μέρα και λέω στη μαμά μου, θα πάω να κάνω οτοπλαστική. Μα, όλοι εντάξει, όσο να είναι όλοι οι γονείς, δεν συμφωνούν. Και όσο είναι οι μία γονείς, επέμβαση... θέλω να μείνουμε σε αυτό, γιατί δεν συμφωνούν, φοβούνται. Φοβούνται. Αλλά είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή, εγώ το είχα ψάξει πριν. Και τον γιατρό τον βρήκα στο ίντερνετ. Ναι. Και μετά συναντηθήκατε από κοντά. Ναι, συναντηθήκαμε από κοντά και είναι λιγάκι έτσι περίεργη ιστορία γιατί μου είχε κλείσει ραντεβού η μαμά μου με άλλον γιατρό. Αλλά δεν ξέρω, εγώ είχα δει τον κύριο Καποσίτα και με είχε τραβήξει από την πρώτη στιγμή. Τα κάνει αυτό ο κύριος Καποσίτα. Ειδικά από τη συνέντευξη του Χρήστου που είχα δει όλες τις λεπτομέρειες κτλ. Ο κύριος Καποσίτας έκανε να αισθανθείς ασφαλής, να μην φοβηθείς λοιπόν καθόλου. Και από την πρώτη στιγμή, αφού ήρθαμε την προϋπόθεση να μιλήσω μαζί του, να δω ότι μετά από 1-2 μήνες θα ξαναβρεθώ μαζί του και θα το κλείσουμε. Ήταν τόσο πιστικός, τόσο ευχάριστος άνθρωπος που επί τόπου του λέω γιατρέ, την άλλη εβδομάδα έρχομαι. Και το κάνετε τόσο σύντομα δηλαδή, μετά από μία εβδομάδα. Καταρχάς θέλω να μου πεις, η επέμβαση αυτή πόση ώρα διαρκεί? Μία ώρα. Μία ώρα περίπου. Αυτό γίνεται με τοπική ή με ολική νάρκωση? Με τοπική αναισθησία. Δηλαδή, όλη την ώρα που ο γιατρός δουλεύει πάνω σου και φτιάχνει τα φτάκια. Εσύ έχεις τις αισθήσεις σου. Και επίσης σου δείχνει και με το καθρεφτάκι, το πρώτο που όταν το χειρουργείς. Και λες και εσύ τη γνώμη σου εκείνη τη στιγμή, αν ξέρω εγώ θες να το μαζέψει λίγο παραπάνω, θέλεις να σου κάνει κάτι άλλο. Σου δίνει λοιπόν την αίσθηση της συμμετοχής, έτσι, ότι δεν γίνεται τίποτα εν αγνία σου. Ότι εκείνη την ώρα εσύ μπορείς να παρακολουθήσεις τη διαδικασία, μπορείς να επέμβεις και αν δεν σ' αρέσει κάτι και μπορείς να το πεις στον γιατρό να το αλλάξει. Φυσικά. Αυτό σε κάνει αισθάνεσαι σιγουριά, Ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εσύ πόνεσες καθόλου? Όχι, δεν καταλαβαίνεις τίποτα δηλαδή. Τίποτα απολύτως. Ήταν πάρα πολύ απλή επέμβαση. Είχα πάει κι εγώ με θετική ψυχολογία, είχε και ο γιατρός θετική ενέργεια. Ναι. Και ήταν πάρα πολύ καλά. Ναι. Τελειώνει λοιπόν η επέμβαση της οτοπλαστικής και από ό,τι έχω ακούσει μετά τοποθετούν έναν επίδεσμο. Ναι, έναν λευκό επίδεσμο. Τον φοράς για 2 μέρες, μετά πας και το βγάζει ο γιατρός και μετά μπορείς αμέσως να λούσεις τα μαλλιά σου. Αμέσως, δηλαδή μετά από 2 μέρες μπορείς να λουστείς και να κυκλοφορείς κανονικά, έτσι δεν είναι? Ναι, κανονικότατα. Να σε ρωτήσω κάτι μετά. Εγώ ταξίδεψα κιόλας, πήγα στοιχείο μετά. Πήγα στο κομμωτήριο, έβγαλε τον επίδεσμο στον γιατρό μου, μου φτιάξει τα μαλλιά μου μετά, γιατί δεν είχα που να πάω και έφυγα για τυχείο. Να σε ρωτήσω κάτι, Μαλβίνα, μετά την επέμβαση φεύγεις
αμέσως? Ναι. Α, φεύγεις αμέσως, δεν μένεις καθόλου μέσα. Καθόλου. Εγώ έκατσα ίσα μισή ωρίτσα για να συνέλθω, εντάξει, και μετά έφυγα. Και μετά Ναι, έφυγες. πήρε το πλοίο. Αυτό πονούσε καθόλου ή όχι μετά? Είναι λιγάκι ελαφρύς ο πόνος το βράδυ, γιατί δεν μπορείς να κοιμηθείς στο πλάι, μόνο ανάσκελα, αλλά περνάει. Όταν λέμε ελαφρύς ο πόνος, τι εννοούμε? Τσιμπηματάκι θα το έλεγα κυριότερο. Δηλαδή, μπορεί να είσαι τώρα καλά και μετά ξαφνικά μετά από 10 λεπτά κάτι να σε ενοχλεί. Περάσει. Ναι. Είναι δηλαδή, όπως μου την παρουσιάζεις, μια πολύ απλή και καθόλου επίπονη διαδικασία. Καθόλου. Μετά λοιπόν από 2 μέρες βγάζετε τους επιδέσμους, τα αράματα πότε βγαίνουν? Και εσύ έβγες και το ταξίδι. Ναι, εγώ έφυγα και το ταξίδι μετά κατευθείαν, ναι. Τα αράματα πότε βγήκανε? Τα αράματα βγήκαν μετά από μια εβδομάδα, εφόσον είχα βγάλει τους επιδέσμους. Το αποτέλεσμα είναι το τελικό, είναι η τελική εικόνα ή σταδιακά σιγά σιγά βλέπεις? Σιγά σιγά βλέπεις. Γιατί στην αρχή είναι λιγάκι πρισμένα, λογικό είναι. Μετά αρχίζουν όμως και... Δηλαδή εγώ έχω 1 μήνα που έχω κάνει το χειρουργείο. Μόνο 1 μήνα. Ναι. Και δεν φαίνεται τίποτα αυτή τη στιγμή. Είναι σαν να μην έχεις πειράξει τίποτα και είναι τέλεια πάνω σου. Και ούτε πονάω τίποτα. Μπορούσες όμως και παρότι ότι υπήρχε και το πρεξιματάκι στην αρχή να κυκλοφορείς, δηλαδή μιλάμε για κάτι... Ναι, εγώ μόλις έβγαλα τους επιδέσμους, την άλλη μέρα είχα πιάσει πάνω τα μαλλιά μου και φοράγα και σκουλαρίκια κιόλας μακριά. Θέλω να μου πεις εσύ πώς ένιωσες Δεν μετά από όλη αυτή πώς και πώς. Πώς ένιωσες μετά από όλη αυτή τη διαδικασία, πόση χαρά είχες. Αλλά θέλω να μάθω Αλήθεια. και τι είπανε οι γονείς που φοβότανε, αλλά και φίλοι που σε είδανε, αν καταλάβανε ότι είχες κάνει κάτι. Κανένας. Ούτε φίλοι μου που μεγαλώσαμε από παιδιά μαζί. Κανένας. Ο λόγος ήταν γιατί ποτέ δεν τα έπιανε τα μαλλιά μου πάνω. Οπότε μετά που τα έπιασα πάνω, δεν πρόσεξαν καν. Και όλοι λέγανε τι ωραία που είσαι με πιασμένα τα μαλάκια. Ναι. Κάτι είχε αλλάξει πάνω σου, Μαλβίνα. Τι έκανες? Ενώ ας πούμε, δεν έχω κάνει κάτι. Με κοιτάγανε, έχεις αλλάξει κάτι στο πρόσωπό σου. Τίποτα, απλά ήταν η αλλαγή. Η διαφορά στην ψυχολογία. Ναι, στην ψυχολογία τεράστια. Αισθανόσουν να... Ναι, αυτοπεποίθηση, θετική ψυχολογία. Δηλαδή, θυμάμαι πιο πριν, ξύπναγα το πρωί και όλη μου η έννοια ήταν πώς θα φτιάξω τα μαλλιά μου τώρα να πάω στη σχολή. Τόσο πολύ, Εγώ προσωπικά ήταν τεράστιο πρόβλημα. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, πως πούμε ένα τόσο μικρό προβληματάκι που μπορεί με τα αυτάκια να είναι λίγο πεταχτά, μπορούν τόσο πολύ να επηρεάσουν την ψυχολογία της γυναίκας, αλλά και ενός άντρα, όπως είχαμε μιλήσει και με τον Χρήστο, που και εκείνος είχε πρόβλημα, που μπορεί ας πούμε να σου χαλάει τη μέρα σου πραγματικά. Και μια μικρή αλλαγή που θα γίνει σε κάνει άλλο άνθρωπο. Έτσι ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Και ξέρεις, πρέπει να περνάμε αυτό το μήνυμα, ότι τελικά κάποια πράγματα που καλυτερεύουν τη ζωή μας πρέπει να γίνονται. Αυτό, φυσικά. Και θα ήθελα και εσύ να περάσεις το δικό σου μήνυμα και να πεις σε άλλα κορίτσια και αγόρια που έχουν κάποιο πρόβλημα και που θα θέλουν να το φτιάξουν. Συγκεκριμένα και στην οτοπλαστική, αυτό που έκανες εσύ, θα πρέπει να φοβούνται, θα πρέπει να το δοκιμάσουν. Τι λες, Μαλβίνα? Εννοείται θα έπρεπε να το κάνουν, να μην το σκεφτούν καθόλου. Είναι πάρα πολύ απλή επέμβαση. Είσαι άλλος άνθρωπος μετά. Ο γιατρός είναι αξιόλογος. Τι άλλο να πω, τα καλύτερα, δηλαδή εγώ είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Χάρη στο μαγικό χεράκι λοιπόν του κυρίου Νόντα Καποσίτα. Και θα τον ξαναεπισκεφτώ και στο μέλλον. Τι έχουμε να κάνουμε στο μέλλον? Θα μας το αποκαλύψεις τώρα ή μετά? Θα το πούμε ή όχι? Ό,τι θέλετε. Περίμενε, είναι να μας το πεις, να μας το πεις, να το ακούσω. Τι έχουμε να κάνουμε? Θα κάνω και στήθος. Πολύ ωραίο αυτό. Και εγώ θα κάνω στήθος. Λοιπόν, χάρη στο μαγικό χεράκι του κυρίου Νόντα Καποσίτα, σήμερα γνωρίσαμε τη Μαλβίνα, ένα πολύ ωραίο κορίτσι που πήρε την απόφαση να κάνει αυτή την επέμβαση, μια συνηθισμένη επέμβαση της οτοπλαστικής, που πολλοί όμως για τον α ή β λόγο φοβούνται και διστάζουν να την πραγματοποιήσουν. Όμως τελικά, όπως ακούσαμε, είναι πολύ απλά τα πράγματα, είναι πολύ εύκολα, χωρίς πόνο. Μέσα σε 2 μέρες βγάζουμε τις επιδέσμους, μετά από 1 εβδομάδα τα αράματα και όλα είναι ωραία και καλά και αισθανόμαστε πραγματικά πολύ πιο ωραία, με μεγαλύτερη αυτοεπίδηση, χαρά και πίστη στον εαυτό μας.